βρισκόμαστε, περίμενε. Πάμε. Αυτή τη στιγμή είμαστε στα 2.000 μέτρα ακριβώς. Ξεκινήσαμε από τα 1.750, ανεβαίνουμε στα 1.950 μέτρα. Έχω μαζί το φίλο μου τον Μόντα, ο οποίος είναι αυτό έτσι. Και θα προσπαθήσω να τον μάθω σκι. Και αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε Στον αέρα. σε ένα τελεφερίκ. Ωραία, πούστη. Αντρέας, live εδώ. Κάνω παιδιά παρουσιαστής εδώ. Κάνεις. Το έχεις ρε παιδί μου, για πάρε εδώ. Κάνε με ρεζίλη, σε παρακαλώ. Κάνε με ρεζίλη. Τι έχετε να δηλώσετε, τι πάρτα παστίλια που μπροστά όλο. Τι έχω να δηλώσω. Τι είχα να δηλώσω για τις απόψινές τούτες. Ότι θέλω να μετρήσω τον χρόνο που θα μείνω από όρθιος. Το χρόνο που θα μείνω, θα κρατάω εγώ χρονόμετρο, μη σας ανησυχεί. Τι άλλο έχετε να δηλώσετε στο κοινό. Τίποτα, ότι δεν νιώθω τα πόδια μου. Και εντάξει, οκ. Είδομεν. Δεν πιστεύω να φοβάστε. Όχι. Σαβούρα είναι το θέμα. Ούτε τη σαβούρα φοβάμαι. Απλά φορές ηλίκιο, τη φοράω στολή εθνικής ομάδος. Φοράω στολή εθνικής ομάδος και δεν θα με όρθιος ποτέ. Έχω απελπιστεί, έχω απογοητευτεί. Θα δεις, είναι εύκολο. Οκ. Cut.